Γεια σας παιδιά, Έξμακ εδώ. Θυμάστε την προηγούμενη φορά που έκανα ένα βίντεο με Stableguys και μου έκανε error. Τώρα θα το δούμε αυτό, αν μου ξανακάνει error. Θα το δούμε. Όμως μην με κράξετε γιατί ακούγεται λίγη ήχη. Σας παρακαλώ. Please. Έλα ρε μπρο να μπει. Μπε Stableguys. Μπαίνουν Stableguys. Please μπε. Και τώρα θα το δούμε αυτό. Εντάξει κρύο. Έλα ρε, όχι. Έλα. Έτσι. Θα πάω στο play να τελειώνω. Ναι. Θα πάω στο play. Θα βρεις το play. Μπήκε. Έξμακ YouTube είναι να ξέρετε. Έλα ρε φίλε, έχει αυτό θα σπάσει κλείδια. Δεν θα σπάνε τα νεύρα. Είδε μου στα σχόλια. Όχι, ναι, όχι! Παιδιά, πείτε στα σχόλια άμα θα την νικήσω! Θα την νικήσω! Πιστεύω εγώ, ναι! Έλα, το έχω! Τι φωνάζω? Όχι! Έλα! Όχι ρε, συγγνώμη που έχασα, μην με κάνετε κάτι. Δεν πειράζει παιδιά, θα πάω λίγο και σε άλλη πίστα. Να πάω κάνω τραγουδάκι να περάσει η ώρα. Πείτε μου τώρα. Τι θα πάρω. Τώρα τι λύνω. Σας άρεσε το τραγούδι, πείτε μου στα σχόλια. Έτσι καλά, τι να παίζουν. Εδώ και καιρό έχω. Έλα να κάνεις πια. Ναι! Bling books.
όχι, όχι. Ναι. Όχι. Παιδιά, έχω μορφή τελείως. Πόσο μπρο. Ρε μπρο. Όχι. Συγγνώμη που κάνω. Λουβ. Ωραία. Αυτό. Ξέρετε τον GTX Gamer? Πείτε μου στα σχόλια, είναι φίλος μου. Να ξέρετε. Κλασικό, ωραίο φαίνεται. Είναι. Θα χάσω. Με κάνει έτσι. Είχε αυτό το καλό ability. Καλό είναι να έχεις ability, αλλά εγώ δεν έχω keys. Συγγνώμη που το λέω. Έλα ρε μπρο. Έλα. Ναι. Όλοι. Ναι. Σταμάτα ρε. Μπρο. Ναι. Κέρδισα. Ωραίο. Laser dance. Δεν νομίζω ότι θα πάμε καλά. Τέλος πάντων. Ντοντά. Ό,τι να είναι. Laser dance. Laser. Γαμώτο. Ναι. Το πέρασα. Το laser. Το είδατε. Το πέρασα. Το laser. Όχι. Τι βιντεάκια να κάνω με Craftsman ή με Stable Guys? Πείτε μου στα σχόλια. Τι με πάστε μικρή αν είναι με τα αυτοκίνητα που κάνω συνήθως στα shorts? Δεν έχω κάνει. Διαλέξτε ένα από τα τρία και πείτε μου στα σχόλια. Σχόλια. Έλα.
παιδιά, πείτε μου στα σχόλια να πάρω... Αυτό πώς σου κάνει. Τι να πάρω από τα Rare. Αυτό. Το Hug, το Banana, αυτό το κουτί, το Briefcase, το Αόρατος, το Bolt και το Shell. Τι να πάρω. Καλά, μόνο το Snowball έχω. Θα πάρω το άλλο. Ναι. Γιατί δεν μπορώ. Έλα, γιατί. Level 2, όσο μπορώ. Βάλαμε και αμπτή. Πάμε στο play να δούμε πού θα παίξει με το καινούριο build. Το χάιτζαριστεί τέρμα. Ο φίλος μου και εγώ, για να μιλάμε με εγγραφή οθόνης, έχουμε κατεβάσει το V-Recorder. Άμα θέλετε να το κατεβάσετε κι εσείς. Εγώ έπρεπε να το κάνω, τέλος πάντων. έκανε αυτό? Θεέ μου. Είναι ήδη, τι λέω. Άμα κερδίσω θα κάνετε like και subscribe, εντάξει? Και στον φίλο μου που τον λένε GTX Gamer. Ωραία, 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 ωραία. Έλα. Ναι. Καλά τα πηγαίνω, καλά τα πηγαίνω. Έλα. Γιατί? Έλα. Όχι ρε. Έλα. Γιατί έχω το hub? Ένας βλάκας μου το χρησιμοποιείς. Όχι. Κάντε like και εγγραφή για να με βοηθήσετε. Like και εγγραφή.
ήταν το βίντεο, παιδί. Κάτσε να το κάνω claim. Πάμε. Διαφήμιση, κατάλαβα. Χομπρό. Είναι λίγο ενοχλητικό. Καταλαβαίνω και για εσάς. Ναι, ωραία. Έχωσε. What? Παιδιά, περιμένετε. Δεν τελειώνει εδώ. Ναι. Και για παιδιά, εδώ ήταν το βίντεο. Πάω να κλείσω την κάμερα. Εδώ. Δαντα. Το έχω κάνει.